Καλημέρα, καλημέρα. Παρασκευή σήμερα, 5 Πρώτου, έχουμε κόψει. Η μέρα μπορεί να είναι κάπως αφαιρετική και να είμαστε κάπως ξεσυντονισμένοι. Έχει να κάνει με πονοκέφαλο. Δεν ξέρω προς τα πού να πάω. Πολλές δουλειές. Μπορεί να σας απασχολεί και κάτι που έχει να κάνει και με μεταφορικό μέσον. Και οι κάρτες που βγάζει εδώ έχουμε καλή είδηση, ακόλουθο σκούπα. Ξεσυντονισμένη ενέργεια όμως, κατασπατάληση ενέργεια. Κάποιοι έχετε πρόβλημα με τον ύπνο. Θρίαμβος επιτυχία όμως τελικά σε αυτό που θέλετε και κυρίως οτιδήποτε έχει να κάνει, λέει, με τα οικονομικά σας, που θα πρέπει εκεί να είσαστε ίσως συντηρητικοί, αλλά όχι και τόσο. Πιο πολύ σας ενδιαφέρουν τα συναισθηματικά, η χαρά, η ευθυμία και η κοινωνικότητα.